Το σκοτάδι κυριαρχεί σε αρκετά σημεία στη βιομηχανική περιοχή Ηρακλείου εξαιτίας των επαρκούς φωτισμού, όπως κατέγραψε ο τηλεοπτικός φακός. Ενώ σε ό,τι αφορά την καθαριότητα, απαιτούνται ακόμη μεγαλύτερες προσπάθειες, όπως υποστηρίζει ο Σύνδεσμος Εγκατεστημένων Επιχειρήσεων στη ΒΠΕ. Από τον Ιούλιο και έπειτα, η βιομηχανική περιοχή Ηρακλείου στο κομμάτι των ανταποδοτικών, όπως για παράδειγμα καθαριότητα, συντήρηση οδικού δικτύου, φωτισμό κτλ., είναι πλέον στη διαχειρίστρια εταιρεία. Και έχουν αυξηθεί. Έχουν αυξηθεί σε ένα ποσοστό της τάξης του 37% σε σχέση με το 2022. Τόσο σε πανελλαδικό όσο και σε τοπικό επίπεδο, προβληματισμό προκαλεί σε μερίδα επιχειρηματιών η ανωδική τάση των δαπανών λειτουργίας των επιχειρήσεων, αλλά και οι υπεραρμοδιότητες του φορέα διαχείρισης. Σίγουρα αυτό που δεν αρνείται κανένας είναι να πληρώσει. Το σημαντικό είναι το αποτέλεσμα. Αν όλο αυτό το οποίο έχει μια ανταποδοτικότητα και την οποία αυτή θέλουμε να δούμε, αυτό φαίνεται από μια απλή εικόνα αν πάτε στη βιομηχανική περιοχή. Το 23 οι δαπάνες κοινοχρήστων έχουν τριπλασιαστεί. Κατ' ελάχιστο η διαχειρίστρια αυτή τη στιγμή ελέγχει απόλυτα, σαν να είναι ιδιωτική έκταση, το σύνολο των βιομηχανικών περιοχών. Έχει δικαίωμα να παρέχει τις υπηρεσίες που αυτή κρίνει ότι είναι αναγκαίες, με τις τιμές που αυτή κρίνει ότι πρέπει να είναι. Βεβαίως μπορεί να αφαιρέσει άδεια λειτουργίας, μπορεί να επιβάλλει πρόστιμα, δηλαδή έχει πάρει και πάρα πολλές από τις αρμοδιότητες που έχει το κράτος. Η σωστή διαχείριση, η καλή εικόνα της βιομηχανικής, η ασφάλεια των επιχειρήσεων αλλά και η συντήρηση του οδικού δικτύου αποτελούν πάγια αιτήματα του Συνδέσμου Εγκατεστημένων Επιχειρήσεων στη ΒΠΕ Ηρακλείου. Χρήζει άμεσης συντήρησης. Είναι πολλά σημεία της βιομηχανικής, όντως πραγματικά είναι πάρα πολύ σκοτεινά. Με την καθαριότητα. Το αποτέλεσμα είναι ως εξής. Σίγουρα γίνονται κάποια βήματα, αλλά δεν είναι αρκετά. Την ίδια ώρα, θολό παραμένει το τοπίο γύρω από το μηχανισμό χρέωσης των επιχειρήσεων για τα έργα που χρηματοδοτούνται από το Ταμείο Ανάκαμψης στα βιομηχανικά πάρκα, μεταξύ αυτών και του Ηρακλείου. Το Ταμείο Ανάκαμψης αυτή τη στιγμή έχουν ενταχθεί ο βιολογικός καθαρισμός, που υπάρχουν ενστάσεις από τις επιχειρήσεις όσον αφορά την κοστολόγηση των εργασιών. Ο μηχανισμός όμως χρέωσης των επιχειρήσεων για το υπόλοιπο 50% δεν είναι σαφής και ούτε πρόκειται ποτέ να γίνει σαφής, και σε κάθε περίπτωση οι επιχειρήσεις θα κληθούν να πληρώσουν μία δαπάνη.